Ο Συνεταιρισμός Εργαστηριακών Ιατρών Medicine ιδρύθηκε το 1995 από μια ομάδα Ελλήνων ιατρών βιοπαθολόγων μικροβιολόγων με στόχο τη δημιουργία ενός πρωτοπόρου για τα ελληνικά δεδομένα πολυμετοχικού και συνεταιριστικού σχήματος στην αγορά της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. 1995 ιδρύεται το πρώτο εργαστήριο στην Αθήνα. Τα ιδρυτικά μέλη αγκαλιάζουν την ιδέα δημιουργίας του συνεταιρισμού. Πριν από 25 χρόνια περίπου, σε κουβέντες με 4-5 φίλους συναδέλφους, άρχισε να οριμάζει η ιδέα της συνεργασίας μας. Εδώ και 20 χρόνια, το όραμα αυτό πήρε σάρκα και οστά και έτσι οι πρώτοι 7 συνάδελφοι μικροβιολόγοι γιατροί δημιουργήσαμε τον συνεταιρισμό. Πολλά μέλη προσέφεραν εθελοντικά τις υπηρεσίες τους, ενώ ομάδες εργασίας ορίστηκαν προκειμένου να τμηματοποιηθούν οι πρώτες βασικές λειτουργίες. Δύσκολο το εγχείρημα, άξιζε όμως τον κόπο και τις θυσίες μας. Το πρώτο εκλεγμένο διοικητικό συμβούλιο με πρόεδρο την Ευδοκία Κακάβα, αντιπρόεδρο το Λεωνίδα Αναγνώστου, την ομιλούσα Γενική Γραμματέα Πινελόπη Δρακοπούλου, ταμεία το Χρήστο το Μόσχο και μέλη την Ασημίνα Δημοπούλου, το Γιώργο Βιδάκη και το Γιώργο Παυλάκη, με επιμονή, ενθουσιασμό και αισιοδοξία έδωσε σε αυτό το όραμα σάρκα και οστά. Ο συνεταιρισμός προχωρεί στην πρόσληψη προσωπικού και αρχίζει να λειτουργεί επίσημα. Ξεκινήσαμε για τη δημιουργία του συνεταιρισμού, το κάναμε με τόση χαρά, παρόλη την αγωνία αν θα πετύχει ή όχι, και ειλικρινά πιστέψτε με, είμαι τόσο ευχαριστημένος που θα το ξανά έκανα άλλη μια φορά. Εργαστήκαμε σκληρά, υπερβήκαμε τα εμπόδια που κάθε φορά προέκυπταν και παραδώσαμε στους νεότερους ένα μεγάλο έργο για το οποίο είμαστε υπερήφανοι. 1998 ο συνεταιρισμός επεκτείνει την εμπορική του δραστηριότητα. 1999 ιδρύεται το δεύτερο εργαστήριο στη Θεσσαλονίκη. 2001 ιδρύεται το τρίτο εργαστήριο στο Ηράκλειο Κρήτης. 2002 εργαστηριακή πρωτοπορία. Αντικαθιστούμε πρώτη στην Ελλάδα τη μέθοδο των ραδιοϊσοτόπων με νεότερες αυτοματοποιημένες μεθόδους. Η επιλογή έγινε με αυστηρά ποιοτικά κριτήρια για κάθε εξέταση. Αποκτούμε πρώτη πιστοποίηση κατά ISO 9001 του 2000 για τη μεταφορά βιολογικών δειγμάτων, σύμφωνα με τις διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. 2003 καινοτομία και εξυγχρονισμός. 2006 αυτοματοποιημένο σύστημα προαναλυτικού και μεταναλυτικού σταδίου. Η εφαρμογή του συστήματος αυτόματης ανάγνωσης εντολών με barcode και το σύστημα αυτόματο διαχωρισμού και διαχείρισης των δειγμάτων αποτελούν καινοτόμα βήματα για τον απόλυτο έλεγχο της προαναλυτικής διαδικασίας. Με την επιλογή κορυφαίων αναλυτικών συστημάτων, αντιδραστηρίων και υλικών, εξασφαλίζεται η αξιόπιστη εκτέλεση των εξετάσεων και η ποιότητα των αποτελεσμάτων. Η αξιολόγηση και η έγκριση των αποτελεσμάτων γίνεται από έμπειρους και καταξιωμένους επιστήμονες του συνεταιρισμού. 2007 μετεγκατάσταση σε ιδιόκτητα κτίρια στην Αθήνα. Ο ιδιόκτητος χώρος επιτρέπει τη διαμόρφωση του πιο σύγχρονου εργαστηρίου. 2009 ο Medicine επενδύει στην ποιότητα. Αποκτήσαμε πιστοποίηση για το σχεδιασμό και τη διοργάνωση σχημάτων εξωτερικού ελέγχου ποιότητας, προσφέροντας στα μέλη μας αξιόπιστη και οικονομική λύση. 2010 ίδρυση του δικτύου Ιάτρικα. Ο Medicine, αξιοποιώντας τη δυναμική του και αξιολογώντας τις εξελίξεις, αναπτύσσει το δίκτυο Ιάτρικα. Με πανελλαδική κάλυψη επεκτείνεται συνεχώς για να παρέχει υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας σε όλους τους ενδιαφερόμενους πολίτες, ασφαλιστικούς οργανισμούς και φορείς της υγείας. Με πιστοποιημένες διαδικασίες διασφάλισης ποιότητας, με ειδικές δράσεις και καινοτόμα εργαλεία επικοινωνίας στην υπηρεσία του εξεταζόμενου πολίτη. 2011 επέκταση διαπίστευσης ISO 15189 για τον Medicine.
Διαθέτουμε το ευρύτερο φάσμα διαπιστευμένων εξετάσεων κατά ISO 15189 και αυτό πολύ πριν γίνει υποχρεωτικό από την νομοθεσία. 2012. Ισχυρή παρουσία στο εκπαιδευτικό γίγνεσθε. Ο Συνεταιρισμός Εργαστηριακών Ιατρών Medicine άρχισε να εφαρμόζει τα εκπαιδευτικά σεμινάρια εφαρμοσμένης εργαστηριακής ιατρικής. Οι διμερίδες αυτές ήταν στα πλαίσια της συνεχούς εκπαίδευσης των μελών μας, γίνεται δωρεάν σε όλα τα μέλη και είχε σαν σκοπό την ενημέρωση των μελών μας για κάθε τι καινούριο πάνω στην ειδικότητά μας. Οι διμερίδες αυτές θα συνεχίσουν να γίνονται, πολλές φορές όχι σε τόπους που θα είμαστε όλοι μαζί, αλλά και διαδικτυακά. Ο συνεταιρισμός, συμμετέχοντας σε αυτή την πρόοδο και εξέλιξη της επιστήμης, θέλει αυτό να το μοιράζεται και να ενημερώνει τα μέλη του. Η επιτυχία των 4 διμερίδων που έγιναν στην Αθήνα, όσων και των άλλων ημερίδων που έγιναν στην Θεσσαλονίκη, στην Κρήτη και στο Ναύπλιο, ήταν για μας εκπληκτική. Η δύναμη λοιπόν της γνώσης είναι αυτή η οποία μπορεί να υπερνικήσει την επαγγελματική δυσλειτουργία. 2012. Στρατηγική συνεργασία Serba European Lab. 2013. Επέκταση διαπίστευσης 15189 στα υποκαταστήματα Βορείου Ελλάδας και Κρήτης. 2013. Δημιουργία εξειδικευμένων τμήματων, έρευνας ανάπτυξης, ποιότητας επιχειρησιακών λειτουργιών, συμβουλευτικής οικονομικής υποστήριξης, συμβουλευτικής νομικής υποστήριξης. 2014. Νέες διαγνωστικές ιατρικές υπηρεσίες και δημιουργία μοριακού τμήματος. Στο καθημερινό πρόγραμμα εργασιών του αυτοματοποιημένου εργαστηρίου Medicine εξυπηρετείται με τα πιο υψηλά στάνταρς ποιότητας ένας πλήρης και εκτεταμένος κατάλογος εργαστηριακών εξετάσεων. Ο κατάλογος αυτός περιλαμβάνει σαφώς εξετάσεις ρουτίνας, όπως και εξειδικευμένες και σπάνιες εξετάσεις. Παράλληλα, εμπλουτίζεται διαρκώς με νέες, σύμφωνα πάντα με τα σύγχρονα ιατρικά δεδομένα. Επίσης, δημιουργήσαμε το τμήμα μοριακής διάγνωσης και το αναπτύσσουμε συνεχώς, με γρήγορους ρυθμούς, παρέχοντας το πλέον σύγχρονο διαγνωστικό εργαλείο. 2015. Νέο υποκατάστημα Θεσσαλονίκης. 2015. Τρίτη γενιά αυτοματοποίησης. Η επιλογή του ανοιχτού συστήματος έγινε με βάση το όραμα της ολικής αυτοματοποίησης, διαφοροποιώντας το εργαστήριο του Medicine από οποιοδήποτε άλλο στην περιοχή των Βαλκανίων. Σήμερα, 20 χρόνια μετά, ο Medicine βρίσκεται στην πρώτη γραμμή στον χώρο της σύγχρονης εργαστηριακής ιατρικής, με διεθνή αναγνώριση ως εργαστήριο αναφοράς. Με 520 ανεξάρτητα βιοπαθολογικά ιατρεία πανελλαδικά, τα οποία είναι μέλη, μέτοχοι και εταίροι. Ένας οργανισμός δυνατός και χρηματοοικονομικά υγιής. Ο μοναδικός ιατρικός συνεταιρισμός στον χώρο του. Με ανθρώπινο δυναμικό που αποτελείται από 115 και πλέον έμπειρα και υψηλής επιστημονικής κατάρτισης στελέχη. Στον όμιλο Medicine παρέχουν ποιοτικές και αξιόπιστες υπηρεσίες πρωτοβάθμιας περίθαλψης για όλους μας. Με οδηγό μας το όραμα για μια εξυγχρονισμένη και ποιοτική πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας για τον πολίτη, επενδύουμε στους ανθρώπους μας, στις υποδομές μας, στην ποιότητα, στην έρευνα και ανάπτυξη, στην τεχνολογία και στην εκπαίδευση, στη μεταξύ μας επικοινωνία. Η ισχυροποίηση των ιατρίων μας που θα λειτουργούν πιστοποιημένα με τα υψηλότερα ποιοτικά κριτήρια περνάει μόνο μέσα από το συνεταιρισμό μας που εμείς οραματιστήκαμε. Αποδείξαμε ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα όταν είμαστε ενωμένοι και πιστεύουμε πραγματικά σε αυτό που κάνουμε. Η πορεία που έχουμε διανύσει 20 χρόνια τώρα και το όραμά μας για το μέλλον αποτελούν εγγύηση τόσο προς τα μέλη μας, αλλά κυρίως απέναντι στον πολίτη και την κοινωνία, που είναι οι τελικοί αποδέχτες των υπηρεσιών μας. Θα συνεχίσουμε βαδίζοντας πάντα μπροστά.